Γεια! Creek Killer εδώ και σας καλωσορίζω στο κανάλι μου. Λοιπόν, έχω να σας πω ότι σε αυτό το κανάλι θα βλέπετε games σχετικά με τα games, όπως είχα και στο προηγούμενο κανάλι. Τι θέλω να πω ότι στο προηγούμενο κανάλι? Θέλω να πω ότι είχα και ένα άλλο κανάλι, λεγόταν Captain Ατρόμητος. Δεν έβλεπα σχετικά καλά αποτελέσματα επειδή είχα αρχίσει με κάμερα και πιστεύω ότι αν αρχίσω με καλή ποιότητα σίγουρα θα έχω και καλύτερα αποτελέσματα. Λοιπόν, σε αυτό το κανάλι μπορεί την ημέρα να ανεβαίνει και 2 βίντεο, αλλά μπορεί και να ανεβαίνουν μετά από λίγο καιρό, ας πούμε, μπορεί και μετά από μια εβδομάδα. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Συγγνώμη, η οθόνη μου είναι παράξενα, είναι κάπως από εδώ και αυτό θα φέρουμε. Θα ονομάσουμε τον κόσμο μας Greek Killer. Ναι, είναι survival. Το μόνο mods που έχω βάλει είναι ένα χάρτη, επειδή είμαι λίγο άνω κάτω στο χάρτη. Τι θέλω να πω, δηλαδή δεν θυμάμαι που έχω αφήσει τη σημαία μου, γι' αυτό μόνο αυτό έχω βάλει. Λοιπόν, ας αρχίσουμε. Συγχωρέστε με, δεν βρήκα αυτόν το skin μου, το έχω αλλάξει λίγο κάποιες μέρες. Ας πάμε. Βλέπετε πάνω έχω το set. Αρχίσαμε καλά. Και το text pack είναι λίγο διαφορετικό. Έχω αλλάξει. Ας αρχίσουμε. Εύχομαι, θέλω να σας παρακαλέσω για να συνεχίσω να βγάλω βιντεάκια. Θέλω να έχω όμως λίγο την υποστήριξή σας. Τι θέλω να πω με αυτό? Θέλω να πω να με κάνετε ένα like, ένα subscribe και ένα comment πάντα από κάτω. Θέλω να σας πω κάτι σχετικά με κάποιους ταχαλίτες, εξυπνάκηδες που σχολιάζουν όχι μόνο εμένα και κάποιους άλλους που αρχίζουν. Άμα μας λέτε άσχημα λόγια δεν θα παρεξηγηθούμε, απλά να μας λέτε τα λάθη που κάνουμε, ώστε να το μαθαίνουμε και να μπορούμε να το διορθώσουμε, ρε φίλε, ρε αδερφέ. Θα σ' αρέσει εσένα να έχεις ένα κανάλι στο YouTube και να σε σχολιάζουν οι άλλοι και να μην σε λένε το λόγο που σε σχολιάζουν? Πες τουλάχιστον το λάθος που κάνει, ώστε να το διορθώσει. Αυτό. Και συνεχίσουμε. Θέλω να πω, μακάρι να πάω καλύτερα σε αυτό το κανάλι. Ξέρω ότι θέλω να μας ακολουθείτε στις σελίδες μας, στα social media, Facebook, Twitter και Instagram. Και ναι, αυτό το επεισόδιο θα είναι αρκετά λίγο μικρό, γιατί είναι το πρώτο επεισόδιο και είναι βράδυ, είναι η ώρα 9:30, κάπου εκεί. Όχι, έχω διαφορετικά, δεν πειράζει. Ναι, είμαι λίγο μπερδεμένος. Αυτό μπορώ να το κάνω άνετα. Το κάνουμε, ναι. Τώρα το μόνο που θα χρειαστούμε, θα κάνουμε 2, 3, 4 και θα κάνω κι άλλο 1, 2. Πολύ ωραία, έξυπνο. Λοιπόν, μιας και βρήκα εδώ πέτρα, θα μπούμε μέσα. Θα κάνουμε μόνο ένα εργαλείο. Ναι, το set. Το σπάω το χέρι για ένα fucking λόγο. Έχω εδώ το χρονόμετρο. 4 λεπτά βίντεο. Πολύ χαίρομαι. Στο καινούργιο μου κανάλι δεν θα τα παρατήσω. Θέλω να έχω την υποστήριξή σας. Αυτό μόνο. Ας μαζέψουμε λίγη πέτρα, γιατί η πέτρα είναι χρήσιμη όσο το κάνουμε στο Minecraft. Θα βλέπετε πολλά βίντεο με Minecraft, υπερβολικά βίντεο με Minecraft. Σκέφτηκα σε αυτό το κανάλι να κάνω βίντεο με Minecraft και λιγότερα άλλα που είχα στο άλλο κανάλι. Γι' αυτό και να με λέτε και ένα παιχνίδι να παίζω άλλο, γιατί μπορεί να παίζω κι άλλα. Δεν θα παίζω σίγουρα μόνο το Minecraft. Coal, yeah, πολύ χρήσιμο. Πολύ χαίρομαι που βρήκα τόσο νωρίς coal.
cold, πώς λέγεται. Το λέω λίγο τεχνικά. What the fuck, γιατί μου το βγάζει. Α, ναι, cold. Έχω συνηθίσει από το iron που έβρισκα σε έναν άλλο κόσμο. Yeah, bitches. Βρήκαμε υπερβολικά, θα το μαζέψω όλο. Έχω δει κάποιους άλλους YouTuber που βρίσκουν υπερβολικό cold και το αφήνουν. Εντάξει ρε φίλε, μην το αφήνεις. Κάπου θα σε χρησιμεύσει. Αν και τώρα που το βλέπω, που σχολιάζω, βαριέμαι. Αλλά θα μας χρειαστεί. Γι' αυτό μην σχολιάζεις πολύ. Και δες το game. Το ξέρω, το πρώτο βίντεο είμαι λίγο κουμπελαρισμένος, έχω συνηθίσει να λέω κάποιον ατρόμητος. Και λέω Greek Killer. Ναι. Λοιπόν, αυτό φτάνει, δεν μπορώ άλλο. Έχω μπουχτίσει τελικά. Τελικά καταλαβαίνω τους άλλους τι περνάνε. Αυτή ήταν η σπηλιά. Μικρή ρε φίλε. Μικρή. Πολύ μικρή. Πάμε κάπου αλλού. Ή μπορούμε, ξέρετε τι να κάνουμε. Τι μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε εκεί το καταφύγιό μας, ώσπου να βρούμε κάτι καλύτερο. Ναι. Λοιπόν, αυτό θα κάνω. Δηλαδή, πώς θα το κάνω όμως. Πρέπει να μαζέψω πέτρα. Αρκετή πέτρα, ώστε να το κλείσω αυτό. Δεν σώνεται με καμία πανικιά. Όχι. Βρήκαμε κι άλλη σπηλιά, ωραία. Δεν γίνεται. Ως παρόν, ας κάνουμε εργαλεία. 2 εργαλεία. Κάνω μια πέτρινη. Κάνω και ένα τσικούλι. Αλλά... Oh shit. Γιατί θα κάνω και ένα σπαθί, μήπως μας τύχει τίποτα. Καταλαβαίνετε. Κάτι μπορεί να τύχει στον άνθρωπο. Ας το πάρουμε γρήγορα. Ας μαζέψουμε λίγο ξύλο. Γιατί μπορεί να μας χρησιμεύσει το ξύλο. Τελικά το ξύλο είναι πάρα πολύ χρήσιμο εργαλείο στο Minecraft. Βλέπω ότι έχει πάει σχεδόν 7,5 λεπτά το βίντεο και αγχώνομαι. Λοιπόν, από πού έρχεται αυτή η fucking πηγή, να την κλείσω. Ας μαζέψω πέτρα, γιατί μπορεί να μας χρειαστεί και η πέτρα σε κάποια σημεία. Πέτρα. Ωραία. Μπορεί τώρα να ανεβάσω, δεν ξέρω σήμερα άμα ανεβάσω δύο βίντεο. Άμα ανεβάσω και δεύτερο βίντεο. Μπορεί, γιατί τώρα θέλω να πάρει κάποια, για να πάρω πολλά views, γιατί το κανάλι μου δεν θέλω τώρα, έχω συνηθίσει να βλέπω πολλά βίντεο να έχω στο κανάλι μου. Και για να πάω δυναμικά στα βίντεο να σας αρέσει. Wow, περάσαμε από κάπου αλλού. Τι πρωτότυπο. Όμως νυχτώνει και δεν μ' αρέσει. Ναι, πολύ ωραία, όμως βρήκαμε γουρνάκι. Για τροφή. Bitches. Δεν ξέρω πού να πάω. Πρέπει να βρω τη φάκη μονάδα μου. Τη φάκη μονάδα μου. Τι το κάνεις. Shit. 9 λεπτά και κάπου εδώ θα τελειώσει το σημερινό επεισόδιο με λίγο lag. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα comment, αφήστε ένα comment. Τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Γεια σας.